Έλα. Έλα εδώ. 1, 2, 3. Ετοιμάσου. Μην κάνω. Ηλιάνα, έλα να το κάνουμε μαζί. Φέρε. Κάτσε την κάνω. Έλα. Τώρα δεν γίνεται όπως θέλετε. Δεν κάνει, είδες. Έλα, Ηλιάνα. Έλα. Και άλλα. Πες μπαμπά. Baba. Άτα. Baba. Μαμά. Ηλιάνα, καλά είσαι. Έλα, Ηλιάνα. Τι κάνεις. Πήρες φόρα τώρα. Ναι. Ηλιάνα. Έλα. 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 Όχι. Κάτσε.